Λοιπόν, τι γίνεται? Εδώ. Τι εδώ? Καυλώνεις? Εσύ? Εγώ? Θα κάνουμε τρίο? Τι τρίο? Παρτούζα. Τι παρτούζα? Με ούζα. Πάλι ούζα. Θα μεθύσουμε, θα γίνουμε καζομπανίες. Δεν γουστάρω, δεν σε γουστάρω. Το Ξανθό? Γιατί δεν με γουστάρει? Γεια σας. Πάω, φεύγω, γεια. Όρισε, την έδιωξες τώρα με τις μαλακίες. Το βλέπεις? Την έδιωξες. Φεύγω κι εγώ, άντε γαμίσου, παλιό πουτάνα. Λοιπόν, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Είμαι καυλωμένη αυτή τη στιγμή. Θα κάνουμε ένα λεσβιακό. Το ξέρεις? Δεν μπορώ. Θέλω σεξ. Δεν με νοιάζει αν είναι γυναίκα ή άντρας. Τι εννοείς? Δεν καταλαβαίνω. Θέλω να ξεσκιστώ, ρε παιδί μου, και από άντρα και από γυναίκα, λεσβιακά, όργια. Σοβαρέψου. Beautiful. Δεν ξέρω. Τι με κοιτάς, μίλα λοιπόν! Καυλώνεις! Πες το! Αποχάλιψε το! Καυλώνεις! Ωραία, το έφερε και καλά. Καυλώνεις! Πες μου! Δεν ξέρω, δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς? Δεν σ' άρεσουν οι γυναίκες, Πρέπει να τα δοκιμάσουμε όλα στη ζωή. Όλα. Δεν έχεις καμιά φαντασίωση έτσι, καμιά ανομαλία. Τι ανομαλία? Δεν μου αρέσουν οι ανομαλίες. Είμαι φυσιολογικά. Μ' αρέσουν τα φυσιολογικά πράγματα. Μα πού ζεις, σε ποια εποχή ζεις? Εγώ είμαι της παλιάς εποχής. Μ' αρέσουν τα πράγματα τα απλά, τα ήσυχα, τα ρομαντικά. Ναι. Με ξενέρωσες τώρα. Δεν μπορώ, σηκώνω τα χέρια μου ψηλά, δεν μπορώ. Με ξενέρωσες, φεύγω, γεια.